Και έβαλα και ένα παίξιμο, έτσι. Εγώ τώρα που το βλέπω, επειδή δεν είναι πολύ καλό το δρόμο, θα ήταν και η δίπλα. Αλλά εντάξει, γιατί είναι μεγάλος σώμα. Είναι κατηγορία. Όχι, δεν συζητάμε για το πρώτο. Το πρώτο είναι μακριά από το Κοίτα, και το δεύτερο είναι έρωτας. Το δεύτερο είναι έρωτας. Αλλά ο Τσάμπιον είναι Τσάμπιον, παιδιά. Ό,τι και να κάνει είναι εκεί.